Every time I come,
εκτιμήσεις του πράγματος και του νοσοκομείου για πάνω όλα αυτά τα έργα είναι σε πορεία ή αναστρέψει. Μετά από αυτά θα προχωρήσουμε γιατί είναι διεταγμένο και κυκλημένο στο ΕΣΠΑ, στο δεύτερο κέντρο την κοιτάζει σε ανακύκλωση όπως το πίεση και ενημέρωση του νοσοκομείου για να γίνεται η καταλήξη των κομμάτων στην κοινωνία και να φεύγουν όπως πρέπει να φεύγουν, ώστε η διαχείρισή τους να γίνει με σύντομα καλύτερο τρόπο που βελτιώνει την ποιότητα της ζωής και την καταλήξη. Το επόμενο έργο μετά τη χάραξη της γραμμής υγειαλούς στο λιμάνι τους στην παραλία των πηγαδίων που σημειωτέων δεν είχε χαραμένη γραμμή υγειαλού θα προχωρήσει το έργο της ανάπλασης το οποίο επίσης έχει προταθεί η ένταξη στο ΕΣΠΑ και καθυστέρησε λόγω της μη ύπαρξης χάραξης γραμμής υγειαλού. Έχουμε αναθέσει αυτή την χάραξη και θα προχωρήσει και αυτό. Επίσης θα προμηθευτούμε και έχει ενταθεί και αυτό στο ΕΣΠΑ. Για την κεντρική ομιλία του. Υποδεχτείτε τον. Αυτός είναι ο αυριανός δήμαρχος. Συμπατριώτες και συμπατριώτισες. Φίλες και φίλοι, είμαστε απόψε εδώ στην κορυφαία και καταλυτική εκδήλωση της παράταξής μας. Είμαστε απόψε εδώ για να αποκαλύψουμε τη Φενάκη, τη συνωμοσία, το παρασκήνιο που μάταια πίστεψε ότι δεν καταφέρει να μας αποδυναμώσει και να μας διαλύσει. Είμαστε απόψε εδώ για να αποδείξουμε ότι δεν έχουν θέση στην αυτοδιοικητική κονίστρα
οι ματαιόδοξοι, οι καιροσκόποι, οι οπορτουνιστές, οι τυχοδιώκτες. Είμαστε απόψε εδώ, όλοι μαζί, ένα ραγές μέτωπο για να διατρανώσουμε τη δυναμική της Καρπαθιακής Ενότητας. Είμαστε απόψε εδώ με ένα υπερπλήρες ψηφοδέλτιο στο ανώτατο επιτρεπτό όριο υποψηφίων που αφήνει ο νόμος για να αποστομώσουμε εκείνους που πίστευσαν ότι μπορούν να διαλύσουν την παράταξή μας. Σήμερα εκείνοι έχουν ένα ελληματικό ψηφοδέλτιο με 17 υποψηφίους λιγότερους. Τα συμπεράσματα δικά σας. Πριν 3,5 χρόνια, την ίδια ώρα, στον ίδιο χώρο, μιλούσαμε με το ίδιο θάρρος και με την ίδια δύναμη και παρησία για το μέλλον αυτού του τόπου. Εκείνη την ημέρα, η πρωινή άσπατος ήταν ακόμη νοπή. Μετά λίγες μέρες, το πρώτο βοριαδάκι την ξεσήκωσε σαν τσιγαρόχαρτο. Κάποιοι μας μιλούν για προεκλογικά έργα. Ποια είναι, ποια ήταν αυτά τα προεκλογικά έργα και ποια ήταν αυτή η προεκλογική πελατειακή πολιτική. Την ζήσατε εδώ πριν 3,5 χρόνια. Την καταγγείλαμε, την καταδικάσαμε. Και αποδείχθηκε ότι είχαμε δίκιο. Αγαπητοί συμπατριώτησες και συμπατριώτες, αγαπητές φίλοι και αγαπητοί, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, μας ρωτούν γιατί μας έφυγαν. Όχι, δεν μας έφυγαν. Όπως ο λαός, την έκαναν με ελαφρά πηδηματάκια. Αφού από τις αρχές του 13 σχεδίαζαν παρασκηνιακά την ανατροπή της παράταξης που τους τίμησε με αξιώματα άνθρωποι ανάξιοι της εμπιστοσύνης που έτυχαν, άνθρωποι που ενώ συνωμοτούσαν παρέμεναν σφιχτά γαζωμένοι στην εξουσία και μάλιστα με τρόπο ιδιαίτερα γαζονικό. Άνθρωποι κατώτεροι των περιστάσεων. Οι οποίοι δεν είχαν ούτε την ευθυξία να παραιτηθούν από τα αξιώματά τους. Εις τους οποίους έλεγα μέσα στα δημοτικά συμβούλια, περάστε κύριε απέναντι. Και καθόντουσαν στα έδρανα της πλειοψηφίας. Ποιοι είναι λοιπόν, αγαπητοί, φερόμενοι ως αντίπαλοι, οι γαζωμένοι στην εξουσία? Εμείς που 3 χρόνια, κάτω από τις πιο αντίξωες συνθήκες, κάτω από κλίμα αναγκαστικής λειτουργίας, κάτω από συνθήκες οικονομικής κατοχής, καταφέραμε να αναμητρηθούμε με αυτές τις αντιξωότητες, να τα βγάλουμε πέρα, να κρατήσουμε τον τόπο όρθιο. Να φτάσουμε μέσα από αυτά τα πέτρινα, σκληρά χρόνια να έχουμε σήμερα στην Κάρπαθο ένα Δήμο ξεχρεωμένο. Το λέω συλλαβιστά για να το καταλάβει ο φερόμενος ο αντίπαλος. Διότι δεν το κατάλαβε. Η διπλανή καφετέρια, αν τράβηξε σήμερα έξω το συρτάρι της και έχει μέσα 900 ευρώ, δεν σημαίνει ότι είναι ξεχρεωμένη, κύριε αντίπαλε. Η διπλανή καφετέρια... Μην παρασύγεις, κύριε Διακονή.
μπορεί να έχει μέσα στο σιρτάρι 900 ρευστά, αλλά να χρωστάει στους προμηθευτές 2,5 εκατομμύρια. Και έρχονται με την συνήθι φενάκι να εξαπατήσουν τον καρφαδιακό λαό. Ναι, είχε 900. Ο Δήμος όταν τον παρέλαβα, αλλά είχε ΠΟΕ 3% αφού αφαιρεθήκαν τα 900. Ποιον πάνε να ξεγελάσουν, ποιανού την νομοσύνη υποτιμούν. Τη δική μας, τη δική σας ή τη δική μου. Τι πάνε να μας πούν, ότι το Υπουργείο Εσωτερικών που έβαλε 80% επί των τακτικών εσόδων το χρέος του Δήμου Καρπάθου ή δύο ορκωτοί λογιστές, των οποίων η έκθεση διαβάστηκε και ψηφίστηκε ομόφωνα από το Δημοτικό Συμβούλιο, έκαναν λάθος. Ναι. Δεν μίλησαν 3 χρόνια και τώρα ανακάλυψαν ότι είχαν και πλεόνασμα. Πλεόνασμα έχεις όταν δεν έχεις χρέος. Πλεόνασμα έχει σήμερα ο Δήμος που είχε χρεώσει. Δεν νομίζω ότι χρειάζονται άλλες διευκρινήσεις για να πιστεί κανείς ότι πήραμε ένα Δήμο χρεωμένο σύμφωνα με τα στοιχεία της εκθέσης των ορκωτών λογιστών και, τις επίσημες ανακοινώσεις του Υπουργείου Εσωτερικών. Χρεωμένο, καταφέραμε με σκληρό αγώνα, με σκληρή προσπάθεια, σφίγγοντας το ζωνάρι, με κόστος πολιτικό, με κόστος αυτοδιοικητικό, να το ξεχρεώσουμε. Να έχει πρωτογενές πλεόνασμα το 2013 920.000. Να έχει διαχειριστική επάρκεια που εξήγησα σε όλα τα χωριά τι σημαίνει, δηλαδή δυνατότητα μόνος του να εντάσει έργα στο ΕΣΠΑ, και αν όποιος άκουσε το πρωί τον Καμίνη, τον Δήμαρχο της Αθήνας, εξηγούσε τι σημαίνει διαχειριστική επάρκεια και αγωνιζόταν να μην χάσει η αναπτυξιακή του εταιρεία τη διαχειριστική επάρκεια. Να του την κρατήσουν, να μην του την καταργήσουν για να μπορεί να εντάσει έργα στο ΕΣΠΑ. Αυτά είναι ψηλά γράμματα για τους ματαιόδοξους. Είναι ψηλά γράμματα για αυτούς που βάζουν την προσωπική τους προβολή πάνω από το συμφέρον του τόπου. Για αυτούς που περιμένουν να πάνε στα κοινά για να αποκτήσουν γαλόνια. Για αυτούς που πιστεύουν ότι αυξάνεται το ύψος και το βάρος τους όταν έρθουν και ασκήσουν με τρόπο αλαζονικό την εξουσία. Αυτοί είναι οι σφετεριστές της λαϊκής εντολής. Αυτοί είναι αυτοί που η ιστορία ονόμασε αποστάτες. Αυτό είναι το όνομα τους. Δεν το είπα εγώ, δεν είναι η ιστορία. Και βέβαια, αρκετό χρόνο αφιέρωσα σε αυτούς τους ανθρώπους, όπως όλοι οι συνάδελφοι του Δημοτικού Συμβουλίου, οι εχέφρονες, οι έχοντες νουν, αυτοί που σέβονται τις διαδικασίες, αυτοί που σέβονται τις θερμικές λειτουργίες, θυμούνται και θυμούνται πολύ καλά ότι μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο ζήσαμε ωραίες μέρες συνενετικές, με άψογη λειτουργία, αλλά ζήσαμε και σκηνές απείρου κάλους. Και σήμερα έχουμε ερωτήσεις ολικής αγνίας. Πώς γίνεται εκείνοι που αλληλοϊβρίζονται, πώς γίνεται εκείνοι που αλληλοκαταγγέλλονται, πώς γίνεται εκείνοι που αλληλοεξευτελίζονται. Δεν θέλω να πω τις φράσεις, τις ξέρουν όλοι. Σήμερα να συνεγεράζονται, σήμερα να έχουν περιπτύξεις στοργής και τρυφερότητας. Φοβούμαι, φίλοι μου, ότι απολέσθη η αίσθηση του γελίου. Πώς γίνεται αυτοί οι άνθρωποι να έρχονται να καταγγέλνουν την παράταξη η οποία κατάφερε να βγάλει τον τόπο από τα δύσκολα, η οποία κατάφερε να στοχεύσει σωστά και να στοχεύσει με επιτυχία 100%, να πετύχει εκείνα που εξήγηλε το 2011, τα μεγάλα έργα αυτού του τόπου. Αυτά
που θα βελτιώσουν όχι μόνο τις προοπτικές ανάπτυξης, όχι μόνο το μέλλον των παιδιών μας, αλλά και αυτό που αναμασάνε την καθημερινότητα, την οποία δεν έχουν μελετήσει εις τι συνίσταται. Διότι να μου πει ένας από τους κυρίους αυτούς, τους περιπολά τυρβάζοντας, τι εστί καθημερινότητα, να μου το προσδιορίσει και να μου πει αν η καθημερινότητα στην παραλία των πηγαδίων χωρίς βιολογικό, με το άρωμα λεβάντας από το πέλαγος, είναι καλή. Και να μου πει ένας ή όλοι μαζί, αν η καθημερινότητα χωρίς τη μονάδα ΕΚΑΒ στην Κάρπαθο, την οποία καταφέραμε διότι οριμάσαμε το φάκελο του νοσοκομείου με μεγάλο κόπο, με μεγάλη προσπάθεια, με μεγάλο αγώνα, το φέραμε να δημοπρατείται 27 του μηνός και πήραμε μονάδα ΕΚΑΒ για την Κάρπαθο, που σημαίνει ότι κανένας ασθενής, κανένας συγγενής του, κανένας γιατρός, κανένας αγωνιών φίλος δεν θα περιμένει τη Ρόδο, δεν θα περιμένει την Αθήνα, δεν θα περιμένει τους Τρίτους να πούνε πότε, πώς θα φύγει ο άνθρωπός τους και πού θα πάει. Θα αποφασίζεται εδώ. Και να ρωτήσω τους ευφυείς αντιπάλους μας, έχουν αυτά σχέση με την καθημερινότητα ή μήπως δεν έχουν? Και να ρωτήσω, έχει σχέση με την καθημερινότητα η συνέχιση του φράγματος σκηνά? Η οποία ήδη άρχισε. Είναι εδώ ο ανάδοχος και ξεκίνησε τις εργασίες. Έχει σχέση με την καθημερινότητα η τελευταία απόφαση στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο να ζητήσουμε την ένταξη μονάδας αφαλάτωσης σε συνδυασμό με ανεμογεννήτριες για να εξασφαλίσουμε με διπλό τρόπο την επάρκεια των υδάτινων πόρων. Και τι θα μας απαντήσουν? Ότι έσπασε η σωλήνα στο στενό, ότι βούλωσε η σωλήνα στις μελετές, ότι έβγαλαν σήμερα το λάστιχο από το νερό του Μερτώνα για να μην έχετε νερό στα πηγάδια, ή ότι χθες έκοψαν το σωλήνα στη Βολάδα με μαχαίρι για να μην έχει νερό η Βολάδα, ή ότι προχθές έκαναν δολιοφορά στο πίνακα του αντιλοστασίου του Μεσοχωρίου που στέλνει το νερό στα ΣΠΟΑ. Ή ότι στο Όθος έκλεισαν το διακόπτη στη δεξαμενή στο μήλο του Παπαδάκη για να μην πηγαίνει νερό στο χωριό και τον εγκάλυψε ο πρόεδρος ο Ματινάος. Αυτά είναι τα προεκλογικά έργα. Και με αυτά πιστεύουν μερικοί ότι θα δημιουργήσουν το κλίμα που τους βολεύει για να απαξιώνουν, για να μηδενίζουν, για να αφορίζουν, για να βλασφημούν τελικά αυτόν τον τόπο τον ευλογημένο. Ήθελα αλήθεια να ξέρα, φίλες και φίλοι, συμπατριώτισες και συμπατριώτες, αυτό το ευφιέστατο σχέδιο το οποίο εξεπώνησαν κρυφά και φανερά, διότι μέχρι το 2013 η Στασαρχάς ήταν όλα μια χαρά και όλα λειτουργούσαν συνετικά και προχωρούσαμε και εντάσαμε έργα και πήραμε τη χειριστική επάρκεια μεγάλο πλεονέκτημα για το Δήμο και τούτο και τ' άλλο και το παραπέρα. Εκτός από μερικές εξαιρέσεις που ο υπερφύαλος εγωισμός ορισμένων ανθρώπων
δημιουργούσε προβλήματα μέσα στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Και τότε, αυτό που είπα νωρίτερα, τις σκηνές Απείρου Κάλους, είδα ανθρώπους που έλεγαν πολλά γαλλικά ο ένας τον άλλο, για να μην τα πω. Να ανταλλάσσουν μεταξύ τους φιλοφρονήσεις. Είδα ανθρώπους που ελληνολογούσαν ασενικού και θηλυκού γένους ο ένας προς τον άλλον, να εναγκαλίζονται με τρυφερότητα. Και είπα τότε την περίφημη φράση, και την επαναλάβω, γιατί ήταν ιστορική. Αυτό είναι το φιλί του Ιούδα. Το είπα εντός του Δημοτικού Συμβουλίου. Μπορεί να το γράψεις πρακτικά. Και επειδή δεν θέλω να αφιερώσω άλλο χρόνο για τέτοιες γλαφυρές και επιπεράτες ιστορίες, διότι ο καρπαθιακός λαός δεν αξίζει να είναι κορυφαία ζητήματα της ημέρας αυτά, αλλά αξίζει. Σας λέω ότι καταγγέλλοντες και καταγγελόμενοι σήμερα ακολουθούν ένα στον άλλο. Οι καταγγέλλοντες, τους μεν ότι ψεύδονται και δεν παρίσσονται στα δημοτικά συμβούλια να τηρήσουν τέλος πάντων τις διαδικασίες με τις οποίες ήταν χρεωμένοι και υπεύθυνοι, αλλά βλέπουν ποδόσφαιρα στις καθυστέρειες, συναγελάζονται. Και συναγελάζονται στο Γιολιβάρι. Λέω λοιπόν στους συναγωνιστές, στους συνεργάτες μου, σε αυτούς τους συνεπείς, τιμίους και καθαρούς ανθρώπους που με παρησία στήριξαν αυτή την παράταξη, η οποία έχει και την πείρα των συνεπών συνεχιστών της Καρπαθιακής Ενότητας. Έχει και το πνεύμα και τη διάθεση καινοτομίας των στελεχών που αποτελούν το αναδεκτικό κομμάτι της παράταξης. Τους λέω ότι αν δεν είχαμε αντίπαλο, έπρεπε να διαλέξουμε να έχουμε απέναντί μας τον φερόμενο αντίπαλό μας, ο οποίος μας κάνει την καλύτερη δυνατή διαφήμιση. Και όσους επικοινωνιολόγους και να πάρει, δεν θα μάθει να ομιλεί. Δεν θα μάθει να ομιλεί και δεν θα μάθουν να ομιλούν, διότι δεν γνωρίζουν το αντικείμενο. Κατηγόρησαν ότι χειρίζομαι καλά το λόγο. Λέω λοιπόν ότι καθένας χειρίζεται καλά το λόγο εκεί που γνωρίζει το αντικείμενο εκείνου το οποίο διαπραγματεύεται. Ας το μάθουν λοιπόν το αντικείμενο, αφού δεν έβαλαν τίποτα τρία χρόνια που μας ακούνε. Εδώ, φίλοι και φίλες, θα βάλω μια τελεία. Είπα γιατί έφυγα. Είμαι πάντοτε διακριτικός, αποφεύγω τις οξύτητες και πάντοτε λέω ότι θεωρώ τους αντιπάλους μας τιμίους και φερμείς ανθρώπους. Θα εξακολουθήσω να τους θεωρώ και αύριο. Όμως, πρέπει να σας πω με λίγα λόγια ποιος ήταν ο σχεδιασμός. Γιατί αφιέρωσα λίγη ώρα και τον ανέλησα. Σχεδιασμός ήταν χτύπημα στα μεγάλα έργα. Ένα. Να τα μηδενίσουμε, να τα απαξιώσουμε, να τα σβήσουμε, να πούμε ότι δεν είναι τίποτα, να πούμε ότι είναι η καθημερινότητα πρώτη και μετά τα μεγάλα έργα, ενώ έχουν σχέση και τα δύο, όπως απέδειξα. Δεύτερον, χτύπημα στην παράταξη. Να την αποδομήσουμε και να τη διαλύσουμε. Και τρίτο, χτύπημα στην επικεφαλής. Και σε ρωτώ, αγαπητοί φίλοι, πιστεύει κανείς ότι ο υποφαινόμενος είναι τεμπελής?
υπόθηκε στο Αμπέρι και από ό,τι πληροφορήθηκα υπόθηκε και εδώ. Πιστεύει κανείς στην Κάρπαθο, γιατί έξω από την Κάρπαθο κανείς δεν το πιστεύει, ότι ο υποφαινόμενος είναι ανήθικος? Πιστεύει κανείς στον τόπο αυτό, τον ευλογημένο, ότι ο υποφερόμενος είναι ψεύτης? Ξέρετε, δύο αρνήσεις κάνουν μια κατάφαση. Όταν αυτοί που τα έχουν όλα αυτά αποκαλούν τους άλλους έτσι, το συμπέρασμα ποιο είναι? Το αφήνω στο ακροατήριο, το αφήνω στους ίδιους, το αφήνω στον καρπαριακό λαό. Και πάμε στα έργα. Στόχος πρώτος του φερωμένου ως αντιπάλου, να μηδενίσουμε τα έργα. Δεν κάναμε τίποτα, λένε. Μηδενισμός, απαξίωση, όπως είπα νωρίτερα, αφορισμοί και εξορχισμοί. Αυτή είναι πολιτική για την κονίστρα του σήμερα. Και να πω λοιπόν κι εγώ, αν κάναμε κάτι της πέραν των μεγάλων έργων για τα πηγάδια. Γιατί σήμερα μιλάμε εδώ. Μιλάμε στην πύλη εισόδου της Καρπάθου. Μιλάμε στη βιτρίνα της Καρπάθου. Μιλάμε στον τόπο που αποτελεί την πρώτη εικόνα που βλέπει ο επισκέπτης όταν έρχεται εδώ. Και λέω, στις δύσκολες σκληρές συνθήκες που περιέγραψα, με μηδενισμένες τις κρατικές πιστώσεις, με μειωμένο το προσωπικό του Δήμου κατά 50%, οι 106 γίνανε 64 και σε λίγο 63-62 και κατεβαίνουνε, με διπλάσιο έργο λόγω της Συνένωσης Ολύμπου, εκτός από το βιολογικό, το φράγμα, το νοσοκομείο, που δεν είναι τίποτα όπως λένε, εκτός από το ότι εντάξαμε το δρόμο της Ολύμπου στο ΕΣΠΑ για να έχει χρήματα να τελειώσει και τέλειωσε και πάει σήμερα και ο τόπιος κάτοικος και ο επισκέπτης διάσπατο στην Όλυμπο και στο Διαφάνη, εκτός από το υπέροχο κτηριακό συγκρότημα του Λυκείου Απερίου που εντάξαμε στο ΕΣΠΑ τον Ιούνιο του 2011 με προσωπικό ταξίδι του Δημάρχου με την έγκριση του Δημοτικού Συμβουλίου στην ΚΟ που συνεδρίασε το Περιφερειακό Συμβούλιο, εκτός από το δεύτερο κύτταρο του ΧΙΤΑ, το σύστημα ανακύκλωσης, κομποστοποίησης και εκπαίδευσης του πληθυσμού για να βελτιωθεί το περιβάλλον μας και η ποιότητα ζωής, εκτός από την ίδρυση μονάδας ΕΚΑΒ στην Κάρπαθο, εκτός από την ίδρυση του Λαογραφικού Ινστιτούτου που ήταν όνειρο γενεών, εκτός από ένα καταπληκτικό λαογραφικό συνέδριο που διαφήμισε την Κάρπαθο, διεθνές λαογραφικό συνέδριο, και εντός και εκτός Ελλάδος, και έφερε εδώ ανθρώπους, επιστήμονες, ακαδημαϊκούς, να παρουσιάζουν πρωτότυπες έρευνες και εργασίες με θέμα την Κάρπαθο και τον πολιτισμό της, εκτός από τις μνημειώδεις εκδόσεις του ΚΟΠΑΠ, που γραμμή είχαμε να εκδίδουμε όχι φυλάδια και εργασίες σχολικές για να κάνουμε πελάτες τους γονείς, αλλά μνημειώδη μόνον έργα έρευνας, και αυτό το μνημειώδες έργο έρευνας στη θητεία μας είναι το έργο του Νίκου του Μακρύ, τα λαογραφικά Ολύμπου, το οποίο σήμερα είναι σε όλες τις μεγάλες βιβλιοθήκες της Ελλάδος και του εξωτερικού και καλύπτει ένα τεράστιο κενό της έρευνας του πολιτισμού της Καρπάθου. Εκτός από τις αθλητικές δραστηριότητες, θυμάστε το beach volley που διοργάνωσε ο ΚΟΠΑΠ σε το δικαστικό επίπεδο ή υγειοπαιδαγωγικό επίπεδο εδώ επάνω στο επαρχείο, και που προσπαθήσαν και να το κατηγορήσουν όταν άρχισε, αλλά μετά έλεγαν τι ωραία που ήτανε. Εκτός από την προσπάθειά μας για τον τουρισμό, διότι ο φερόμενος ο αντίπαλος είπε και άλλοτε, και δεν ξέρω και χθες πώς το είπε, ότι θα προσλάβει ένα σύμβουλο του κ. Δήμαρχος, ένα σύμβουλο τουρισμού, να λύσει τα ζητήματα τουρισμού.
Έτσι νομίζουν λύνονται. Στον τουρισμό, αγαπητοί φίλοι, που έχει άμεση σχέση με την πόλη αυτή, διότι έχει τα περισσότερα καταλήματα, αλλά έχει και με την όλη Κάρπαθο μέχρι του άκρου της Αρίας και μέχρι το Κάστελο, ποια πολιτική ασκήσαμε στον τουρισμό? Να την αναλύσω. Ο Δήμος λειτουργούσε με μια επιτροπή τουριστικής προβολής και διαφήμισης, στην οποία εθίτευσε πρόεδρος ο κ. Χαροκόπος και εθίτευσε πρόεδρος ο κ. Διακονής. Πρέπει να σας πω το πρώτο και χαρακτηριστικό της θεσμικής, ουσιαστικής και αμερόληπτης λειτουργίας μας. Πλειοψηφία στην επιτροπή αυτή, που είναι 16 μελής ή 17 μελής, ήταν η αντιπολίτευση. Το 2013 και 2014 πήγαμε σε πληθώρα τουριστικών εκθέσεων, να μην ξέρω τους αναφέρω, και σε εκθέσεις που δεν είχαμε ξαναπάει. Επίσης, τα αποτελέσματα από τα οποία κρινόμαστε είναι τα εξής. Για πρώτη φορά έχουμε πτήσεις προς την Κάρπαθο από Θεσσαλονίκη από το 2011-12. Για πρώτη φορά έχουμε από το 12 πτήσεις από Ισραήλ, οι οποίες διπλασιαστήκαν. Και φέτος έχουμε επανάληψη πτήσεων που είχαν καταργηθεί πριν από χρόνια, δύο από την Αυστρία και άλλες από τις σκανδιναβικές χώρες. Πρέπει να πω εδώ ότι αυτές οι νέες αφετηρίες και ειδικά οι αφετηρίες της Αυστρίας οφείλονται και σε κάτι άλλο. Οφείλονται στη για πρώτη φορά στα χρονικά, εκτός αν είναι κάποιοι και δεν την γνωρίζω, να μου την πούν, επίσημη συνάντηση του Δημάρχου της Καρπάθου με τον Δήμαρχο της Βιέννης στις 14 Ιανουαρίου του 2013. Πράγμα που ο διευθυντής του ΕΟΤ, ο κύριος Κορδάς, έχει πλέον τελειώσει τη θητεία του και πήρε σύνταξη, μας αναγνώρισε με επιστολή πρόσφατη, που είναι στην ιστοσελίδα του Δήμου, ότι εκείνο που ζητήσαμε τότε πραγματοποιείται σήμερα και παραλαμβάνονται οι πτήσεις από δύο άλλες πόλεις της Αυστρίας, από όπου είχαμε μείωση στα προηγούμενα χρόνια. Βέβαια, εκείνη η επίσκεψη έγινε προσπάθεια να υποβαθμιστεί. Εσείς ξανάδατε να φεύγει από ένα νησί 6.000 κατοίκων ένας δήμαρχος και μέσω Πρεσβείας και Υπουργείου Εξωτερικών να κάνει επίσημη συνάντηση με τον Δήμαρχο της Βιέννης? Στο Δημαρχείο της Βιέννης, που όσοι το έχουν δει, ντρέπεσαι να πεις. Και όμως, αγαπητοί φίλοι, μέσα στα προσωποβιβλία, τα Facebook, τα Facebookια. Και τι δεν είδαμε? Είδαμε προσπάθεια απαξίωσης ακόμα και αυτού του σημαντικού γεγονότος. Όμως εκείνη την ημέρα όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Αυστρίας έπαιζαν το έργο της Καρπάθου, όχι το δικό μου, της Καρπάθου. Φάνηκε η βιοποικιλότητα της Καρπάθου, αυτό που, για το οποίο κανείς δεν μιλά και είναι από τα υψηλότερα στην Ελλάδα, που ενδιαφέρει τους επισκέπτες ποιότητας, η πανίδα της, η χλωρίδα της, τα σπάνια είδη που ενδημούν εδώ. Αυτά από εκείνοι που αναμαστούν τη λέξη τουρισμό και νομίζουν ότι εξόρχισαν τον τυφώνα, δεν κάνουν τον κόπο να τα δουν. Εκείνη την ημέρα ο Μάικλ Χόιμπελ, ο δήμαρχος της Βιέννης και κυβερνήτης της πόλης, που είναι η ιστορικότερη ίσως πόλη της Ευρώπης, είπε ότι στην Κάρπαθο οφείλω τη διδακτορική μου διατριβή και ακούστηκε σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Ευρώπης. Και όταν Έλλην δημοσιογράφος το ρώτησε τι δουλειά έχει ο δήμαρχος της Βιέννης να συναντάται με τον δήμαρχο ενός μικρού νησιού, το απήντησε αποστομωτικά ότι το δήμαρχο της Βιέννης τον ενδιαφέρει όπου γης υπάρχει. Ιστορικός τόπος, η γεωπολιτική του θέση και όλα τα συγκριτικά του πλεονεκτήματα. Και η Κάρπαθος είναι τέτοιος τόπος. Αυτό είπε.
Ας μας πούν λοιπόν υπέρ τα του τουρισμού τυρβάζοντες, αν κάναμε ή όχι το χρέος μας και αν προβάλαμε όπως έπρεπε ή όχι την Κάρπαθο. Αυτά για τον τουρισμό. Όμως πέρα από αυτά, έχουμε προγραμματίσει και έχουμε ξεκινήσει μελέτες για τον πεζοπορικό τουρισμό, μελέτες για τον αναρχητικό τουρισμό, για τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού. Αυτά που ήδη ξεκίνησαν να υλοποιούνται δεν είναι δουλειά ενός συμβούλου που θα πει Σπύρα σίγουρο να μου λέει για τον τουρισμό. Είναι δουλειά με μεράκι, δουλειά ζωής, δουλειά ανθρώπων που πιστεύουν σε αυτό το τόπο, πιστεύουν στην Κάρπαθο. Ο ψεύτης, ο τεμπέλης και ο χωρίς ηθική λοιπόν άνθρωπος μαζί με τους συνεργάτες του, αυτά έκαναν. Οι αντίπαλοι που σήμερα έρχονται να στηθούν απέναντί μας, να μας πούν 3 χρόνια τι έκαναν και αν ως αντιπολίτευση ασχολήθηκαν με την Κάρπαθο, την επισκέφθηκαν, είχαν αντίλογο για αυτά τα πράγματα, είχαν πρόταση για αυτά τα πράγματα ή καθήβδαν και κρατούσαν και την παράταξή τους που δεν έφταιγε τίποτα σε εφημερή ανάγκη. Πρέπει κάποτε να τα πούν, όχι σε εμάς, στον καρπαθιακό λαό, τον οποίο προσπαθούν να εξαπατήσουν σήμερα, εξφενδονίζοντας χαρακτηρισμούς, λάσπη και γεμίζοντας ηλεκτρονικά σκουπίδια το διαδίκτυο. Που δεν ξέρω πόσο καιρό θα κάνει να καθαρίσει από αυτά. Εμείς δεν θα ασχοληθούμε. Μας είπαν φίλοι πηγαδιώτες και φίλες πηγαδιώτησες, γιατί το παίζουν και έτσι, αλλά το παίζουν και αλλιώς, όπου πάνε είναι από εκεί. Εγώ είμαι ο θήτης που κατοικεί στα πηγάδια για να μπορεί να είναι κοντά στη δουλειά του. Και κυρίως είμαι καρπάθιος και φίλος με όλους. Νοιάζομαι και πονώ για τον τόπο μου, όπως και οι συνεργάτες μου που είναι δίπλα μου. Λέμε λοιπόν, εδώ στα πηγάδια που μας είπαν ότι δεν κάναμε τίποτα, ολοκληρώσαμε μέσα στη σκληρή και δύσκολη αυτή τριετία, ενώ παράλληλα ξεχρεώναμε το Δήμο μέχρι τελευταίας δεκάρας, ενώ άλλοι εισέπραταν ενίκια συγγενικών προσώπων μέχρι τελευταίας δεκάρας από εγκύματα που είχαν νοικιάσει στο Δήμο. Και έκαναν την προεκλογική τους εκστρατεία στις προηγούμενες εκλογές με φυλάδια του Πνευματικού Κέντρου, μέσα στα οποία τοποθέτησαν και το πορτρέτο τους, ώστε να γίνει η προεκλογική εκστρατεία με δημοτικούς πόρους και μας κατηγορούν και οι ανήθικους. Εκεί λοιπόν, στα πηγάδια που δεν κάναμε τίποτα, κάναμε τα εξής. Κόμβος εισόδου στη ζωοδόχο πηγή. Τον βλέπετε πόσο σωστός και μετρημένος είναι. Διάνοιξη, ασφαλτόστρωση και δίκτυα ίδρυσης και αποχέτευσης από τη Σκόπη μέχρι το 5x5 για να ξεμπλοκαριστεί η έξοδος από τα πηγάδια. Διάνοιξη και ασφαλτόστρωση και δίκτυα επίσης από το Δήμο έως το ξενοδοχείο Βούρτσι. Ασφαλτόστρωση στους δρόμους πέριξ του Αλιμούντα. Ασφαλτόστρωση του λιμανιού, για το οποίο κάποιοι συνάδελφοι στο Δημοτικό Συμβούλιο έλεγαν ότι θα τρυπήσουν τη μύτη τους αν γίνει. Δεν είναι καν σκολαρίκι όμως. Κατασκευή σύρτη στο Καρνάγιο. Στέγαστρο Ιχθυαγοράς, συνεργασία με τον Αλευτικό Σύλλογο. Αντικατάσταση αμιαντοσωλήνων με εξαγγείλει εδώ από το ΕΔΕΜ μέχρι επάνω τη Σκόπη. Επαναφορά παιδικής χαράς στο επαρχείο, όπου εις παρελθόντα χρόνο ανοίχθηκε ένα πάρκινγκ με πολλά ερωτηματικά, για όποιους θα θυμούνται, διότι είναι και οι συντελεστές δόμησης στη
στην πλάτη του πάρκινγκ, ενώ την ίδια ώρα καταργήσανε την παιδική χαρά. Σημεντόστρωση καθόδου προς την παραλία Βρουλίδια, απέναντι από το Δήμο. Ανάπλαση του μνημείου του Κώστα Ηλιάκη, του ήρωα που έπεσε στις 23 Μαΐου για να υπερασπίσει τα σύνορά μας και την Κάρπαθρο. Επισκευές του αποχαιρετικού δικτύου που τώρα με την κατασκευή του βιολογικού συνεχίζονται και όπου υπήρχαν διαρροές δεκαετιών επισκευάζονται, όπως μπροστά στο λιμανάκι αυτές τις μέρες, τις εκλογικές. Εγώ ο ίδιος, 6 το πρωί, ήμουν εκεί και ρωτήστε τον ανάδοχο του βιολογικού, βρίσκεται ακόμα εδώ, και τον επιβλέποντα της Γνατίας που ήταν εκεί μαζί μου. Και κανείς δεν πήρε ούτε είδηση ότι υπήρχε πρόβλημα. Εξυγίαση του αποχαιρετικού στο λιμανάκι που λειτουργούσε προβληματικά, και δεν θέλω να θυμίσω τις προηγούμενες εκλογές τι γινόταν μέσα στις παραλίες. 1-2 μέρες την ημέρα των εκλογών. Κατασκευή πεζοδρομίων από το επαρχείο μέχρι το μικρό καφέ. Το βλέπετε μπροστά σας, είναι χειροπιαστή και ανάγλυφο. Απέναντι από το Δήμο έως το Ηλέκτρα. Και εκεί και δεδροφύτευση. Το 2011, για όποιον το θυμάται, εξυγίαση του πεζοδρομίου από το 7-Eleven, από το ξενοδοχείο του Μακρύ, μέχρι την Αγία Φωτεινή, όπου περπατούσαν οι επισκέπτες Έλληνες και ξένοι και στραβούληξαν τα πόδια τους ή σπάγαν τα πόδια τους ή πέφτανε ύπτη ή μπρούμητα και παραπονιόντουσαν κάθε μέρα. Σήμερα περνάν ανεμπόδιστα, πηγαίνουν, βαδίζουν και απολαμβάνουν τη θέα και το τοπίο το Καρπάθικο. Μελέτη ανάπλασης των πηγαδίων με πρόβλεψη για πεζοπορικές διαδρομές από τα ρέματα που καταλήγουν στις παρυφές των γύρω λόφων από την παραλία. Μια ιδέα του συμπατριώτη μας του Γιώργου του Γιαννόπουλου που έγινε προμελέτη, ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο, την ψήφισαν όλοι, την προτείναμε έχοντας διαχειριστική επάρκεια για ένταξη στο ΕΣΠΑ και μαζί και ανάπλαση της παραλίας που θα την είχαμε πετύχει αν κάποιοι είχαν φροντίσει να έχουν τουλάχιστον χαράξει γραμμή για αλλού στην παραλία αυτή, την οποία αναθέσαμε τώρα στη δική μας θητεία, ώστε να μπορεί να υλοποιηθεί αύριο αυτό το σημαντικότατο έργο της ανάπλασης αυτής της πόλης και της αποσυμφόρησής της και για τα οχήματα και για τους πεζούς. Αυτά όμως δεν γίνονται με μονοκοντιλιές, δεν γίνονται με λόγια στα καφενεία, γίνονται με σκληρή δουλειά και δεν τα κάνουν τεμπέληδες. Έχοντας τη διαχειριστική επάρκεια, προτείναμε και θα γίνει τρόπο καθόδου των ΑΜΕΑ προς τις παραλίες και κυρίως προς την παραλία των πηγαδίων που είναι τεράστια και αναξιοποίητη. Μου είπα πολύ, φίλοι, υποστηριχτές, συνεργάτες, να βγαίνω να απαντώ σε κάθε κατηγορία ανυπόστατη που εξεδονίζεται προς το πρόσωπό μου ή προς την παράταξη. Νομίζω, φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτες, ότι τοποθετώντας τα πράγματα στη θέση του, έχουν απαντηθεί όλες οι κατηγορίες. Έχει καταδειχθεί ποια είναι η προσπάθεια εξαπάτησης του αντιπάλου που απευθύνεται προς τον καρπαθιακό λαό. Όμως αυτές οι προσπάθειες έχουν κοντά πόδια. Δεν έχουν πόδια να σταθούν. Δεν αντέχουν στον χρόνο. Ο χρόνος αναδεικνύει τις αλήθειες. Και οι αλήθειες είναι ότι σήμερα η Κάρπαθος
δεν είναι αυτή που ήταν χθες. Σήμερα η Κάρπαθος έχει προοπτική να λύσει το πρόβλημα της έλλειψης και της διαχείρισης υδάτινων πόρων με δύο τρόπους. Με το φράγμα που θα ολοκληρωθεί το πολύ σε 12 μήνες και με τη μονάδα αφαλάτωσης που ήδη προτείναμε και εγώ έκανα ταξίδι γι' αυτό το Γενικό Γραμματέα Συντονισμού της κυβέρνησης, τον κύριο Παρτόπουλο, μέσα στην προεκλογική περίοδο, την περασμένη Τρίτη, και η προοπτική είναι θετικότατη. Η Κάρπαθος και τα πηγάδια δεν είναι αυτή και αυτά που ήταν χθες. Σήμερα το ποδοσφαιρικό σωματείο της Καρπάθου έχει το γήπεδο του. Και αύριο αυτό το γήπεδο θα είναι όπως αξίζει σε μια ομάδα που ανέβηκε κατηγορία και είναι στους top του δωδεκανησιακού αθλητισμού. Σήμερα η Κάρπαθος και τα πηγάδια δεν είναι αυτή και αυτά που ήταν χθες. Έχει σε εξέλιξη τα έργα του βιολογικού που και μόνα τους είναι μια ολόκληρη ιστορία και μόνα τους ξαναβγάζουν δήμαρχο. Διότι επιτέλους ξεβρώμησε η παραλία των πηγαδίων. Επιτέλους δεν έχουν να μας λένε ότι έχουμε βρώμικη θάλασσα. Εδώ που ζουν, μοχθούν και εργάζονται μικροί επιχειρηματίες, στα τουριστικά επαγγέλματα, στις επιχειρήσεις εστίασης, υπάλληλοι, μεροκαματιάριδες, άνθρωποι βιοπαλαιστές, μετανάστες, δικοί μας άνθρωποι που έρχονται να περάσουν 15 και 20 μέρες εδώ, γιατί έπρεπε να αναπνέουν το άρωμα Λεβάντας. Σήμερα η Κάρπαθος, τα πηγάδια και τα χωριά της είναι μπροστά στην προοπτική να μετατρέψουν αυτήν την λάθος επιλογή θέσεως του Χιτά, την οποία είχα την παρουσία και το θάρρος μόνος να καταγγείλω το 2000 και το 2001, που σήμερα όλοι παραδέχονται ότι είναι λάθος, σε Χιτή, αντί να διαχειριζόμαστε απορρίμματα, θα διαχειριζόμαστε υπολείμματα. Αφού κάνουμε την ανακύκλωση και αφού οι άνθρωποι μας δουν τα ευεργετήματα αυτής της προσπάθειας, τα εμπεδώσουν και συμμετέχουν, γιατί η συμμετοχή είναι το κύριο, μέσα στο πρόγραμμα υπάρχει και εκπαίδευση πληθυσμού, και να έρθουμε σε ένα καθαρό περιβάλλον, να διορθώσουμε τα λάθη του παρελθόντος και τις επιλογές, τις λαθασμένες του παρελθόντος, και να πάμε μπροστά σε ένα νησί ολοκάθαρο, διότι και τώρα σε σύγκριση με άλλα είναι καθαρό, αλλά δεν είναι αυτά που θέλουμε. Οι δημοσιογράφοι που έρχονται πολλές φορές και έχω την ευκαιρία να το συναντώ, συγκρίνουν και λένε εσείς είστε καθαροί. Εμείς ξέρουμε ότι θέλουμε κάτι πολύ καλύτερο, αλλά αυτό το καλύτερο θα έρθει μέσα από την προσπάθεια όλων, από τη συμμετοχή όλων. Όλοι μαζί θα πάμε μπροστά. Όλοι μαζί θα σηκώσουμε αυτό το τόπο. Το ζήτημα δεν είναι να προσπαθεί να σηκώσει ο καθένας τον εαυτό του πάνω από τους άλλους. Το ζήτημα είναι να σηκώσουμε το τόπο ψηλά. Δεν είναι λοιπόν σήμερα, φίλες και φίλοι, η Κάρπαθος αυτή που ήτανε. Κάθε μέρα που περνά βελτιώνεται. Και αυτό διότι τοποθετήθηκαν οι βάσεις μιας νοικοκυρεμένης λειτουργίας του Δήμου με ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς. Έγιναν τα πρώτα μαθήματα μέσα σε εκείνο το Δημοτικό Συμβούλιο. Ποια είναι η θεσμική λειτουργία. Έγιναν τα πρώτα μαθήματα ότι εκεί μέσα δεν φέρνουμε τις προσωπικές μας συνήθειες, τις προσωπικές μας νοοτροπίες, τις παρεούλες μας, το ρεβανσισμό μας. Δεν πάμε εκεί για να δείξουμε αυταρχική συμπεριφορά, αλλά ζωνία, να ασκήσουμε εξουσία, να ταπεινώσουμε τον υπάλληλο, να φέρουμε από τον εργαζόμενο να μας τυπά προσοχές και να μας χαιρετά στρατιωτικά, είτε είμαστε αρσενικοί είτε είμαστε θηλυκοί. Yeah.
Εκεί πάμε για να βάλουμε πλάτη εν γνώση του ότι θα έχουμε κόστος και φθορά να κρατήσουμε αυτό το τόπο όρθιο παραγωγικό, να μπορεί να ζήσει τα παιδιά του, να μπορεί να τους δώσει μέλλον εδώ, να μπορεί να τα κρατήσει στο τόπο τους, να μπορεί να συνεχίσει την παράδοση, την κουλτούρα του, τις αξίες του, αυτές τις καρπάθικες αξίες, αυτή την τοπική κουλτούρα που απολέστη από τη βαριά ασθένεια της χερδοσκοπίας και της αρπαχτής τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτή είναι η αξιολογική μας κλίμακα. Αυτό είναι το ήθος μας. Αυτές είναι οι αξίες μας. Αυτό βάλετε. Ποιοι έχουν συμφέρον να χτυπούν αυτές τις απόψεις. Σκεφτείτε το, αποφασίστε και κρίνετε. Δεν έχει βέβαια συμφέρον εκείνος που πέρασε από πολλές αρμοδίες και εξουσίες και σήμερα εξακολουθεί να είναι βιοπαλαιστής. Άλλοι να τα κοιτάνε, άλλοι να κοιτάνε τους καθρέφτες πριν φτάσουν να τολμήσουν να ανοίγουν το στόμα τους. Φίλες και φίλοι, είμαστε απόψε εδώ σε αυτή την κορυφαία εκδήλωση της παράταξής μας, σε αυτή την ώρα ευθύνης για τον τόπο μας. Είμαστε απόψε εδώ για να υπερασπίσουμε τα αποτελέσματα της σκληρής και αγωνιώδους προσπάθειας να κρατηθεί ο τόπος, η οικονομία του, ο πολιτισμός του όρθια. Και να το υπερασπίσουμε από εκείνους που προκειμένου να ικανοποιήσουν τα κρυφά και φανερά τους συμφέροντα και την προσωπική τους ματαγεδοξία προσπαθούν να την υπονομεύσουν. Και όπως είπα στην αρχή, το χτύπημα ήταν τριπλό. Χτύπημα στα μεγάλα έργα και τις επιτυχίες του τόπου. Κάποιοι πικράθηκαν. Πικράθηκαν γιατί δεν έχουν επιχειρήματα. Πικράθηκαν γιατί έχασαν τη δυνατότητα να απαξιώνουν και να μηδενίζουν. Γιατί αυτά είναι ανάγλυφα. Είναι πραγματικότητα. Είναι γεγονότα. Δεν είναι λόγια. Είναι εδώ και τα βλέπουμε. Είναι εδώ και τα χαιρόμαστε. Και είμαι βέβαιος ότι όλος ο καρπαθιακός λαός χαίρεται με τις επιτυχίες του τόπου για τα μεγάλα έργα και είχαμε όλη η παράταξη και η μεγαλοψυχία να τα αποδώσουμε και στους αντιπολιτευόμενους και στους αντιπάλους μας και σε αυτούς που πικράθηκαν όταν τα είδαν. Το δεύτερο χτύπημα ήταν στην παράταξη. Είπαν θα τη διαλύσουν. Και σήμερα έχουμε μια πανίσχυρη παράταξη, μια παράταξη με δυναμική που ολοκλήρωσε το ψηφοδέλτιο με πλήρη επιτυχία, με στελέχη που τα βλέπετε εδώ μπροστά σας, που κάνονται όρθια με καρτερία, ίδια και μεγαλύτερη από τη δική μου. Ενώ ο επίδοξος αντίπαλος και αυτοί που τον κατέβασαν, όπως είπε ο ίδιος στην πρώτη του συνέντευξη, δεν το έχουν συμπληρώσει το ψηφοδέλτιο. Απέτυχε λοιπόν και η δεύτερη επίθεση στην παράταξη. Απέτυχε στα έργα, απέτυχε στην παράταξη. Και που πάει το άλλο, στα δημοτικά σχολεία και στα γυμνάσια, ξέρετε, διδάσκαμε τους μαθητές καλούς και κακούς για τη ρητορική επίθεση στο ήθος του αντιπάλου. Επίθεση λοιπόν στο ήθος του Χανιώτη. Και ποιος θα το πιστέψει, και ποιος θα σας πιστέψει κύριοι και κυρίες. Η κοινωνία μας είναι μικρή, καθένας έχει την ιστορία του. Κοιτάξτε γύρω σας. Κοιτάξτε προς τα μέσα. Σκεφτείτε. Και πρέπει να σεμνύνεστε
κάποια στιγμή. Αυτό λέει η παράδοση αυτού του τόπου. Όπως τον ξέρουμε όλοι, όπως τον ζήσαμε παιδιά, όπως το μάθαμε από τους ασθενικούς άντρες που βγαίναν στα καφενεία και ο λόγος τους ήταν συμβόλαιο και πρέπει να τα ασταλούμε αυτά. Και τις νοικοκυρές και κουμανταδόρισες γυναίκες που είχαν τα σπίτια και κρατούσαν το ήθος ψηλά. Και εμείς εκτός από τα έργα, τα καθήλυν και αυτά υπερασπιζόμαστε. Δεν είμαστε κολοτούμπες. Φίλες και φίλοι, εγώ δεν θέλω να κουράσω άλλο. Πιστεύω ότι αυτά τα λίγα ή πολλά που είπα είναι αρκετά και ότι εσείς βλέπετε, γνωρίζετε, κρίνετε τους πάντες. Εμείς θέλουμε να σας κρίνουμε. Να μας κρίνετε, συγγνώμη. Και κρίνοντες, κρίνονται. Έχουμε κάνει την αυτοκριτική μας. Ξέρουμε και είπαμε και σε όλα τα χωριά που πήγαμε και λέμε και εδώ, κάναμε λάθη, κάναμε χιλιάδες λάθη. Αλλά κάναμε χιλιάδες λάθη γιατί ξοδέψαμε χιλιάδες εργατοώρες όλοι μαζί οι αιρετοί, εκτός από τα, από τους έχοντας το ύφος 40 καρδελαλίων, οι οποίοι ήθελαν μόνο υπηρεσίες να τους παρέχονται, να λειτουργούν αυταρχικά, να λειτουργούν αλαζονικά και να έχουν τους πάντες στα πόδια τους και να κάνουν και κριτική. Αυτοί δεν άντεξαν και έκαναν τα ελαφρά πληρωματάκια που είπαμε. Τα ελαφρά πληρωματάκια όμως αυτά οδηγούν εις την απώλεια. Καλή τους τύχη. Φίλες και φίλοι, εδώ ολοκληρώσαμε όσα έπρεπε με παρησία, με θάρρος να πούμε ενωπιόν σας. Έχουμε μία πανίσχυρη παράταξη η οποία συμπεριφερόμενη με υπευθυνότητα θα βαδίσει στις εκλογές της Κυριακής με σιγουριά για την νίκη. Και τη Δευτέρα θα συνεχίσει με στόχο την ολοκλήρωση αυτό το έργο που φτάσαμε μέχρι εδώ σε μία αναστρέψιμη πορεία. Κανείς δεν μπορεί να μας το πάρει πίσω. Σε μία παράταξη που θα έχει αύριο ως Δημοτική Αρχή ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς μικρότερους από το 10, σχεδόν στα μισά, αλλά πραγματικούς, όχι φουσκωμένους, που θα έχει τη δυνατότητα να ενεργήσει και στα μικρά έργα που και αυτά επηρεάζουν την καθημερινότητα και να υλοποιήσει και το τριετές και τα ετήσια προγράμματά της και τα τεχνικά της προγράμματα, διότι όλα είναι αυτά εκεί μέσα και κάποιοι άλλοι τα κάνουν προτάσεις τώρα ενώ έχουν περάσει δημοτικά συμβούλια. Έχει διαχειριστική επάρκεια για να οριμάζει και να εντάσει τα έργα στο ΕΣΠΑ και έχει φως στην άκρη του τούνελ μετά από μια πολύ σκληρή τριετία. Φως που δεν ήρθε έτσι, ήρθε με τον αγώνα όλων. Εκτός εκείνων που λάκησαν. Και απέναντί μας έχουμε μια παράταξη της οποίας ο επικεφαλής φυγομαχεί απέναντί μου. Και φυγομαχεί άπαξ, δις και τρεις. Αρνείται να έρθει σε αντιπαράθεση. Και αυτό δεν είναι το χειρότερο. Το έκανε και στις προηγούμενες εκλογές. Το χειρότερο είναι ότι προκειμένου να δικαιολογήσει τη φυγομαχία του απαξιώνει τον τόπο και κατεβάζει το πήχη πολύ χαμηλά και όπως είπε στην πρώτη συνέντευξή του ήταν debate, δεν είναι για την Κάρπαθο, είναι για μεγάλους δήμους. Και βέβαια αυτό ακούγεται προς τα έξω. Ο Αριστείδης Μιαούλης, ο γνωστός δημοσιογράφος που πρόσφατα ήταν εδώ, μας πληροφόρησε
όταν στην Πάτμο των 1.800 κατοίκων έγινε κανονικά η αντιπαράθεση, το debate, πολιτισμένα και ο κόσμος το παρακολούθησε. Εδώ φαίνεται ότι κατά την άποψη του φερομένου ως αντιπάλου μας, ο καρπαδιακός λαός αποτελείται από δημότες δευτέρας και τρίτης κατηγορίας που δεν έχουν αυτό το δικαίωμα να δουν τις αντίπαλες απόψεις να αντιπαρατίθεται, να δουν το λόγο τον αντίπαλο απέναντι στο δικό μας. Ο λόγος μας εναντίον του ειδικού τους και ο λόγος τους εναντίον του ειδικού μας. Τι ωραιότερο, τι τιμιότερο, αυτό δεν θέλω. Και δεύτερη και τρίτη φορά προσεκλήθη και προεκλήθη και πάλι εφηγομάχηση. Και το ερώτημα δεν είναι αυτό. Δικαιούται κανένας να πει ότι δεν θέλω, δεν μπορώ. Το ερώτημα είναι άλλο. Όταν η Κάρπαθος θα βρίσκεται στα βήματα τα δημόσια πέρα από το δεσποτικό, κάπου εκεί στη Ρόδο, κάπου εκεί στη Σύρο, κάπου εκεί στην Αθήνα, άντε και στις Βρυξέλλες αν θέλετε, που παίρνονται αποφάσεις, στα κέντρα λήψης αποφάσεων, όπου δεν θα έχει απέναντί του ένα αντίπαλο των εκλογών που χειρίζεται καλά ή κακά το λόγο, υπάρχουν και πολύ καλύτερα από μένα. Εκεί θα έχει μαέστρους που διεθνικούν το κομμάτι της πίτας των επενδύσεων μέσα από το ΕΣΠΑ για την πάρτι του. Και εκεί τι θα κάνει, θα φυγομαχήσει? Εκεί πώς θα αντιπαρατεθεί απέναντι στους έμπειρους αυτούς τους ανθρώπους και τους επιδέξιους για να κερδίσει η Κάρπαθος? Και αυτό επιτίθεται στο ήθος του επικεφαλής. Γιατί ο επικεφαλής και η παράταξή του με τους συνεπείς αγωνιστές απέδειξε ότι μπορεί να συγκρουστεί στα θεμητά πλαίσια με τα συμφέροντα άλλων περιοχών της Δωδεκανήσου, του Νοτιού Αιγαίου, της Ελλάδος και να κερδίσει το κομμάτι που δικαιούται η Κάρπαθος από την πίτα των επενδύσεων και παραπάνω από όσο αντικειμενικά με επιθυμιακά κριτήρια δικαιούται. Δεν είναι λοιπόν καλός σύμβουλος για έναν άνθρωπο που τον κατεβάζουν για να γίνει δήμαρχος η φυγομαχία. Πρέπει να αποδείξει σε αυτόν τον κόσμο και έπρεπε να το αποδείξει και να έρθει απέναντί μας ότι μπορεί να μάχεται. Όχι να αποκαλεί τους άλλους τεμπέληδες. Βέβαια, τι να πω, αυτοί που τον κατεβάζουν το είπαν πρώτοι. Ή αυτές. Και το επαναλαμβάνει πληκτικά και ο επικεφαλής. Τι να πω. Λυπούμε. Λυπούμε για αυτόν τον τόπο. Διότι αυτά που λέω είναι καθαρά λόγια. Έτσι κρίνονται οι δημόσιοι άνδρες. Δεν κρίνονται με τη φενάκι που φορούν. Φενάκι είναι η περούκα. Επομένως, φίλες και φίλοι, μπροστά σας έχετε ένα ουσιαστικό, όχι ψεύτικο, διακύβευμα για αυτόν τον τόπο. Έχουμε μια παράταξη, να πάρουμε την άποψη των αντιπάλων μας, ότι είναι ό,τι χειρότερο. Αλλά είναι μια παράταξη η οποία έχει κάνει αυτά, είναι ό,τι χειρότερο, αλλά κατεβαίνει με παρησία και θάρρος και σας ζητά ανανέωση της εμπιστοσύνης για να ολοκληρώσει το έργο. Σας ζητά ανανέωση της εμπιστοσύνης για να αναδείξει νέα ικανά στελέχη με καινοτόμο νεοτροπία να πάρουν τη σκυτάλη, να πάνε αυτό το τόπο μπροστά και παραπέρα. Εκεί που αξίζει σε αυτό το ευλογημένο νησί με τα τόσα συγκριτικά πλεονεκτήματα, με την υψηλή βιοπικιλότητα, με το φοβερό αισθητικά ανάγλυφο που έχει, που εμείς ήδη δεν το έχουμε ανακαλύψει ακόμα. Αυτά τα νέα παιδιά
που θα ψηθούν μέσα στους αγώνες και μέσα στη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου θα κρατήσουν αυτό το τόπο στους ώμους τους. Έχουμε την καλύτερη δυνατή σύνθεση, συνδυασμός πείρας, ανανέωσης, καινοτόμων οτροπίας, γνώσης. Και αυτό ζητάμε. Ανανέωση εμπιστοσύνης από τον τροποδικό λαό. Και απέναντι έρχονται αυτοί που θέλουν να κατεδαφίσουν όλη αυτή την προσπάθεια και σας λένε ψηφίστε μας γιατί μας κατεβάζουν. Πρώτα λοιπόν θα έρθει η ώρα των αποφάσεων. Πέρα από τη φυγομαχία που ανέφερα, ποιος θα λαμβάνει τις αποφάσεις? Αυτός που τον κατεβάζουν, ναι, ή αυτοί που κατεβάζουν αυτόν που λέει ότι τον κατεβάζουν, ναι, ο κατεβάζουν, τον κατεβάζουν, τον κατεβάζουν, τον κατεβάζουν. Τι θα γίνει εκεί? Πόσο ακόμα θα κατεβάσουν το πήχη? Γιατί δεν μπορούν να περάσουν από πάνω, πρέπει να περνάνε από κάτω. Φίλες και φίλοι, σήμερα είναι η ώρα που ξεκινά η νέα προσπάθεια. Είναι η ώρα της ευθύνης όλων και ημών και ημών. Σήμερα κατεβαίνουμε με ένα ισχυρό συγκροτημένο ψηφοδέλτιο που θα σας ανακοινώσω τώρα. Και παρακαλώ τους συναδέλφους να βγαίνουν μπροστά για να τους δει, να τους καμαρώσει και να τους χειροκροτήσει ο τόπος. Εκλογική περιφέρεια Καρπάθου. Έχουμε δύο εκλογικές περιφέρειες. Εκλογική περιφέρεια Καρπάθου, εκλογική περιφέρεια Ολύμπου. Ασπρομάτης Κωνσταντίνος του Γεωργίου. Άνθρωπος έμπειρος, αυτοδημιούργητος, νοικοκύρης, βιοπαλαιστής. Αγαπητό σε όλους. Βασιλαράκης Εμμανουήλ του Γεωργίου. Καλώς Βασιλαράκης. Χορηγός χιλιάδες φορές στα σχολεία μας και στις ανάγκες τους. Με το ΧΤΕΛ. Μαργαρίτα Κάρεν Μπόζα του Πιέτρο. Σύζυγος του κυρίου Παρχούτη. Την ξέρετε όλοι. Είναι ο δικός μας άνθρωπος. Γεργατσούλης Γεώργιος του Δημητρίου. Χρόνια στην αυτοδιοίκηση. Τεράστια πείρα. Εκείνα που κάποιοι άνθρωποι κρατούσαν ένα φάκελο και τα πληροφέρανε χρόνια, σε 15 μέρες θα ξεμπερδεύει ο Γεργατσούλης. Αυτά για τους συκοφάντες που σφεντερίστηκαν τα αξιώματα που τους έδωσε αυτή η παράταξη. Μαρία Παπαδοπούλου Γουλιάρα του Ιωακήμ. Η Μαρία, γνωστή σε όλους που συμπεριφέρει όλο τον κόσμο εδώ και στην παροικία. Δήμαρχος Γεώργιος του Θεοχάρη. Ο νέος τωράς μας. Διακονής Βασίλειος του Δημητρίου. Το ξέρω Λυκάρπαθος από το ένα στο άλλο άκρο. Κινεί τον τουρισμό. Έκανε υπεύθυνη δουλειά μετά τον Γιάννη τον Χαροκόπο στην Επιτροπή Τουρισμού και του βγάζω το καπέλο. Εκμαλιάν Ζήνα του Γρηγορίου, νέα δύναμη. Η Ζήνα είναι εδώ. Καμαράτου Ευδοξία του Νικολάου, η Εύη Καμαράτου. Δικηγόρος, την ξέρετε. Είναι ξανά ισοψήφια με άλλο πειρασμό. Είναι μαζί μας. Είναι εξαιρετικό άτομο. Με ακαδημαϊκή γνώση και πολλά άλλα επιστημονικά προσόντα. Να μην πενεύω περισσότερο. Κανάκης Ιωάννης του Νικολάου. Είναι μπροστά σας. Είναι ο άνθρωπος που είναι συνεχώς μέσα στη δικτύωση στις καρφαριακές παροικίες εδώ και αγαπά τον τόπο του. Κασιώτης Τζέμπος του Σάβα. Επίσης,
με ωραία νέα δύναμη, καινοτόμη νοοτροπία, εργατικότητα. Κύριο Βαντανέλια του Μαρίνοβα. Όπως τα λέει Αντανέλια. Βαντανέλια, τη βλέπετε καθημερινά κοντά σας, ένας χαμογελαστός άνθρωπος που ζει και εργάζεται τίμια στο τόπο μας. Κρέτσις Δημήτρης του Αριστοτέλη, ανιψιός του αείμνηστου δημάρχου Μιχάλη Τσαουσόπουλου. Λαμπρινός Ηλίας του Γεωργίου, τη μεγάλη οικογένεια των Λαμπρινών, μαζικής της παράταξης. Λύκου Φωτεινή του Γεωργίου, η νεότερη στην παράταξή μας. Ελπιδοφόρα προοπτική. Αυτά τα παιδιά όλα μαζί τις επόμενες δεκαετίες θα βάλω την πλάτη τους για να κρατάνε το τόπο όρθιο. Λυριστής Ιωάννης του Μινά. Ο Γιάννης με τεράστια κοινωνική προσφορά και στο χωριό του και τα δύο τα χωριά Μπέρι και Αρκάσα και σε όλη την Κάρπαθο. Λυκτός Βασίλειος του Γεωργίου. Ο Βασίλης ο Λυκτός. Ο άνθρωπός μας. Μαντινάος Κωστής του Μητιάδη. Αγωνιστής. Καλοκάγαλος άνθρωπος, χαμηλών τόνων. Δάσκαλος με όλη τη σημασία της λέξης. Ο Νικόλας ο Νιωτής του Σωτηρίου. Γεια σου Νικόλα. Δεν ξέρω αν υπάρχει πιο καλοκάγαλος άνθρωπος πάνω στην Κάρπαθο από τον Νίκο Δημοτήτη. Υπόπη Οικονομίδη του Μιχαήλ. Είναι μαζί μας επίσης μια κοπέλα. Οικονόμου Μιχαήλ του Γεωργίου. Επίσης νεολαία, επίσης σε παραγωγική ηλικία, επίσης ελπιδοφόρος. Ορφανός Δημήτριος του Γεωργίου, ο Δημητράκη μας, άνθρωπος που τον ξέρετε όλοι. Και από τις κοινωνικές του σχέσεις και από την επαγγελματική του συνέπεια και από όλα τα άλλα προσόντα του. Νουάρος Βασίλειος του Γεωργίου, ο Βασίλης ο Νουάρος. Άνθρωπος με καλλιτεχνικές και πνευματικές ανησυχίες. Άνθρωπος της δουλειάς και της δράσης. Παπαδοπούλου Νένα του Αντωνίου. Η Νένα μας και εδώ είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας που τον αγαπάμε όλοι και που δείχνει φοβερή αλληλεγγύη σε όλους τους ανθρώπους, φίλους και μη. Σακελάκης Μινάς του Σπυρίδωνα, του Σπύρου. Ο Μινάς, εκτός των άλλων, προωθεί τα παραδοσιακά καρπαδιακά προϊόντα όλων των επιπέδων και εκτός των άλλων έκανε φοβερό αγώνα και προσπάθεια να προωθήσει την Κάρπαθο σε νέες αγορές και στη ρωσική αγορά που γνωρίζω καλά και κάποιοι απαξίωσαν την προσπάθεια. Ήρθε και μένει και αγωνίζεται στον τόπο του μέσα στην αγορά νέος άνθρωπος να δημιουργήσει οικογένεια, να ζήσει εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι θα δουν την κάρπα του. Σαγκελαρίνη Ριγοπούλα του Βασιλείου. Ριγοπούλα μας, την ξέρετε όλοι με το χαμόγελο πόσο σας εξυπηρετούσε και όταν ήταν στο Ολυμπιακή και στην καθημερινότητα και σήμερα όπου εργάζεται. Σπαναμαρολής Εμμανουήλ του Μιχαήλ, το λυκό κουλό μας. Ξυπνά στις 6 και κοιμάται το άλλο μέρα το πρωί στις 6. Σπανός Νικόλαος του Μιχαήλ, ο δικός σύμβουλος. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα, το λέτε μόνοι σας. Σπυρόπουλος Ιωάννης του Παναγιώτη. Αυτή είναι η σύμβουλη τουρισμού που θέλει η Κάρπαθος. Σαμπουνιεράκης Μιχαήλ του Γεωργίου.
Δεν λέω τίποτα για τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης το γνώρισα εκτός των άλλων, εκτός των κοινωνικών μας σχέσεων μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, είχε ένα χαρακτηριστικό. Είχε τοποθετήσεις πάντοτε θεσμικού χαρακτήρα. Και πάντοτε όλοι προσέχαμε τι λέει πάνω στα θέματα και τα ζητήματα, διότι ήξερε να τα πήγαινε να τα τεκμηριώσει. Τι άνθρωποι είναι που χρειάζονται στους Δήμους, είτε είναι στη συμπολίτευση, είτε είναι στην αντιπολίτευση. Γιατί έχουν τεχνογνωσία και τεκμηρίωση των όσων λένε. Ορθολογισμό. Σιαβέλης Παντελής του Θοδωρή. Ο Παντελής είναι δάσκαλος στο επάγγελμα, είναι εδώ. Αγωνίζεται μαζί μας. Αγωνίζεται στην κοινωνία της Καρπάθου. Το ξέρετε όλοι και το θυμάτε. Φαρμακίδης Κωνσταντίνος του Εμμανουήλ. Ο Κώστας είναι εδώ. Είναι μαζί μας. Καλκιάκο τον Νικόλα Φούλα του Γεωργίου. Φούλα. Έλα Φούλα. Μετά να σε βλέπουμε. Να σε βλέπουμε. Με όλες τις καρπάτικες αρετές. Με πρωτοβουλία. Με καινοτόμες απόψεις. Έλα θα πω κι έλα. Χαροκόπος Ιωάννης του Μιχαήλ. Με συνεπή και αδιατάραχτη πορεία στην αυτοδιοίκηση πάρα πολλά χρόνια, με ένα χαρακτηριστικό. Ο άνθρωπος με την ευθυτενή παρουσία και αντίληψη. Καρδιοργίου Γεώργιος του Βασιλείου, ο Φρεσκούλης μας. Χατζη Κουτσός Γεώργιος του Μιχαήλ. Ο Γιώργος Χατζη Κουτσός του Κοπάτ. Το ξέρετε όλοι. Χατζη Μιχάλης Μιχαήλ του Νικολάου. Νέα δύναμη της παράταξης. Μέσα στην κοινωνία, μέσα στην αγορά, μέσα στο επάγγελμα, μέσα σε όλα. Κουβαρδάς Ιωάννης του Βασιλείου. Εδώ ολοκληρώσαμε τους 38 συνολικά υποψηφίους της εκλογικής περιφέρειας Καρπάθου. Εδώ ο ψηφοφόρος δικαιούται να ψηφίσει έως τρεις σταυρούς. Ο ψηφοφόρος της Καρπάθου, της εκλογικής περιφέρειας, της Ολύμπου, μπορεί να βάλει εδώ ένα σταυρό. Και πάμε στην εκλογική περιφέρεια Ολύμπου. Υποψήφιοι της ιστορικής Ολύμπου είναι Καρελάς Ιωάννης του Εμμανουήλ, άνθρωπος της δουλειάς, άνθρωπος της οικογένειας, άνθρωπος με μετρημένο λόγο. Η Καστελοριζιού Χατζηνικήτα Ριγοπούλα του Ιωάννη, που βρίσκεται σήμερα στη Ρόδο και δεν είναι μαζί μας, ήταν ξανά υποψήφια στις προηγούμενες εκλογές. Πολύ δραστήρια γυναίκα, εκπαιδευτικό στα τεχνικά εκπαιδευτήρια και έχουν περάσει γενιές ανθρώπων από τα χέρια της. Πάπα Ηλίας, Ηλίας του Βασιλείου, ο πρόεδρος της Ολύμπου. Άνθρωπος επίσης με ευθυτενή πορεία, άνθρωπος με συνέπεια. Ο πρωτόπαπας Κωνσταντίνος του Μιχαήλ, γιος του αείπνιστου Μιχάλη Πρωτόπαπα, πρώην κοινοτάρχη Ολύμπου και προσωπικού μου φίλη και ο ίδιος με θητεία αντιπροέδρου στην τελευταία κοινότητα Ολύμπου. Πάπα καλά να γίνω. Βλέπετε φίλες και φίλοι ποια δυναμική έχουμε στην Ολύμπο και δεν έχουμε εδώ, γιατί σήμερα δεν ανακοινώνουμε, τα στελέχη του τοπικού Ολύμπου που είναι επίσης αξιόλογα. Γιατί κάποιοι μας λένε για την Ολύμπη. Είναι εδώ βέβαια.
Και μια και τόπα θα τα πω. Έτσι. Θα μου το επιτρέψετε κατ' εξαίρεση. Είναι ο Νίκος Λεντάκης, η Ρήνη Μησιρίου, ο Γιώργος ο Φίδος και ο Μινάς ο Καλκιάς ο Μάκης. Αυτή δεν είναι μόνο γνωστή στην κοινωνία της Ολύμπου. Είναι πασίγνωστη σε όλη την Κάρπαθο και τους αγαπάνε όλοι. Και τώρα φτάνομαι στα Πηγάδια. Δημοτική κοινότητα Πηγαδίων, Καρπάθων. Είναι μαζί μας, με αλφαβητική σειρά, Αυγενικού Ελένη του Πανορμίτη, άτομο με εξαιρετικά προσόντα, με φιλοπατρία, με διάθεση για προστασία του περιβάλλοντος και με καινοτόμες αντιλήψεις. Ο Γιάννης ο Βιτόρης του Ηλία, ο πρόεδρος της τροπεοφόρου ομάδος του Ποσειδώνα, της ομάδας Καρπάθου. Το αξίζουν συγχαρητήρια για τον τρόπο που διοίκησε και για τον τρόπο που νοικοκύρευσε και οδήγησε στην κυφόρα πορεία μαζί με τους συνεργάτες του αυτή την ομάδα. Για την οποία όλοι είμαστε περήφανοι, γιατί προβάλλει εκτός Καρπάθου την Κάρπαθο. Όλες οι εφημερίδες γράφανε φέτος για την ομάδα της Καρπάθου. Και έξω από το 12. Η Κούτολο λογοθέτη Μαρία του Ηλία. Η Μαρία, άνθρωπος με δραστηριότητες, μέσα στις επιτροπές, παντού. Ο καπετάνιος μας, Μιχαλαριάς Γιώργος του Ιωάννη. Δεν πρέπει να πω τίποτε άλλο, διότι το ξέρετε όλοι, ξέρετε ότι τα λόγια του είναι καθαρά και ξέρετε πόσο βαρύ είναι μια κουβέντα όταν τη λέω Μιχαλαριάς. Ταυριανός Σταύρος του Πανηγύρι, ο αφανής εργάτης της παράταξης, ο διανοούμενος, ο άνθρωπος που τιμά την παράδοση του τόπου έπρακτα και ενεργά, χαμηλών τόνων και πάντοτε σεμνός και μητροπατής. Η Τονκουνίδου Σταματίνα του Θεοδόρου, η Σταματίνα μας, είναι εδώ με τεράστια προσφορά στον πολιτισμό, στην κοινωνία, στην εκμάθωση των παραδοσιακών ηθών, εθίμων και τεχνών. Αυτή είναι η παράταξή μας. Έχει κανείς να πει τίποτα, διότι άκουσα και τούτο από τους φερωμένους αντιπάλους. Εμείς λέει είμαστε λίγοι, αλλά ποιοτικοί. Δηλαδή θα τους πείραζε να ήταν πολύ και ποιοτικοί. Φίλες και φίλοι, εδώ τελειώνει ένας αγώνας υψηλών προδιαγραφών. Εμείς περιορίσαμε την προεκλογική περίοδο όσο μπορούσαμε για να κάνουμε έργο στο Δήμο, για να γίνονται δημοτικά συμβούλια. Αφήσαμε τους φετεριστές να κρατούν τα αξιώματα για να μπορούμε να περάσουμε έργα στο ΕΣΠΑ. Εκείνοι δεν είχαν ούτε την τσίπα να παραιτηθούν από τα γαλόνια που δεν άξιζαν. Δεν θέλω να πω άλλα. Με αυτή την παράταξη, με αυτή τη βεβαιότητα, θα πάμε μπροστά. Θα πάμε στη νίκη. Θα πάμε στην ολοκλήρωση του έργου μας. Θα πάμε στην ανάδειξη νέων στελεχών. Θα πάμε στο μέλλον της Καρπάθου. Αυτό που της αξίζει. Με την παρουσία σας, με τον ενθουσιασμό σας, με τη δύναμή σας. Εσείς είμαστε εμείς και εμείς είμαστε εσείς και όλοι μαζί θα κρατήσουμε την Κάρπαθο ψηλά. Έσφαλαν όσοι υποτίμησαν την νομοσύνη του καρπαθιακού λαού. Ας τους γίνει μάθημα. Η καρπαθιακή ενότητα ποτέ δεν τα παράτησε και δεν τα παρατάει.
Είναι η τον Νικηφόρο αγώνα της. Γιατί παλεύει για αυτό το τόπο, για τα χωριά του, για τους ανθρώπους του. Για την ομορφιά του, γιατί είναι ένας τόπος ευλογημένος και αξίζει να δώσουμε τη ζωή μας ακόμα για αυτόν. Γεια σας και με την νίκη.